Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Επίσης θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Δεν πρέπει να τα παίρνετε τόσο πολύ κάποιες, έτσι, στα σχόλια, το καταλαβαίνω από τα σχόλια, επί προσωπικού, γιατί δεν είναι ένα προσωπικό άνοιγμα για εσάς. Είναι ένα γενικό άνοιγμα, κάνουμε εδώ πολύ ωραία παρεούλα, περνάμε όμορφα και μέχρι εκεί. Γενικά ανοίγματα λοιπόν. Και φυσικά, εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Βέβαια, το σημερινό μας θέμα, ένα άνοιγμα μόνο για σένα σαν προσωπικό, είναι ένα θέμα που το έχω ξανακάνει κάποια στιγμή, σας άρεσε πάρα πολύ και χαίρομαι και το είχα εμπνευστεί γιατί μου το γράφετε πολλές φορές ότι είναι σαν προσωπικό το άνοιγμα που παρακολουθείτε. Οπότε πάμε λοιπόν να το ξανακάνουμε εδώ, να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, θα ξεκινήσω με μεγάλη αρκάνα, παιδιά, γιατί είναι ένα άνοιγμα προσωπικό μόνο για σένα. Για να δούμε. Wow! Τι ωραία κάρτα που έχετε, τον τρελό, την πρώτη κάρτα της μεγάλης αρκάνας των ταρό. Έχει τον αριθμό 0, γιατί ο τρελός δεν φοβάται τίποτα, έχει άγνοια κινδύνου, έτσι, είναι το ξεκίνημα του ταξιδιού. Αυτό το υπέροχο ταξίδι της ζωής, γιατί λέγεται ότι η μεγάλη αρκάνα είναι τα στάδια της ζωής μας. Εδώ λοιπόν έχουμε το ξεκίνημα. Ένα καταπληκτικό μήνυμα, χαίρομαι πάρα πολύ που ξεκινήσαμε τόσο όμορφα και πραγματικά θεωρώ ότι σας περιμένει ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Δεν μας λέει ο τρελός προς ποια κατεύθυνση, ούτως ή άλλως θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα, σίγουρα θα πάρουμε και άλλες πληροφορίες. Τώρα, να σας πω ότι εκτός από το καινούριο ξεκίνημα, μπορεί να δηλώνει και μία μετάβαση στη ζωή σας, το να περάσετε δηλαδή σε μία καινούρια κατάσταση ή το να κάνετε μία καινούρια επιλογή στη ζωή σας. Το σημαντικό είναι εδώ, επειδή ο τρελός δεν μας λέει τι θα γίνει, θα πετύχει, δεν θα πετύχει. Το σημαντικό είναι λοιπόν να ακούσετε τι σας λέει το μέσα σας, τι σας λέει η καρδιά σας. Και αν η καρδιά σας λέει προχώρα και κάντο, να το κάνετε. Γιατί ο τρελός αδιαφορεί για τις γνώμες των γύρων του. Κάνει αυτό που του λέει η καρδιά του. Αλλά επειδή κάποιες φορές μπορεί να παρορμητικά να κάνουμε κάτι που δεν είναι και το καλύτερο για εμάς. Πάντα έτσι ο γνώμονας είναι αυτός. Ότι πρέπει να είναι κάτι καλό για εσάς. Οπότε χρησιμοποιείτε εκτός από το ένστικτό σας, που είμαι σίγουρη ότι δεν θα σας πει ποτέ λάθος, και την εμπειρία σας στη ζωή. Και αυτή είναι πολύτιμη, έτσι, είναι η σοφία που αποκτούμε μέσα από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε.
Πάρα πολύ ωραίο ξεκίνημα κάναμε και χαίρομαι πάρα πολύ. Μάλιστα, εδώ πεταχτήκαν οι καρτούλες και αυτό πραγματικά είναι σαν προσωπικό μήνυμα σε κάποιον από εσάς. Γιατί, τι μας λέει εδώ, ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να εμπλακήκατε Ήταν σωστή η λέξη τώρα, το ρήμα έτσι όπως το είπα. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Λοιπόν, να ζήσατε τέλος πάντων μία ερωτική ιστορία, παράλληλη σχέση, είτε να ήσασταν εσείς στο τρίτο πρόσωπο, είτε να ήταν κάποιος άλλος στο τρίτο πρόσωπο, που πληγωθήκατε πάρα πολύ. Αυτό είναι το μήνυμα που ήθελαν να μας δώσουν οι κάρτες για κάποιους από εσάς. Αλλά μην ξεχνάτε εδώ, πάμε για άλλα, πάμε για καινούργια ξεκινήματα. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, δεν το γλιτώνετε το καινούριο ξεκίνημα, μα θέλετε δεν θέλετε. Σας το λέω ειλικρινά. Το να ανοίγουμε διαρκώς κάρτες έτσι που να δείχνουν το καινούριο ξεκίνημα, πέρα του μηνύματος που πετάχτηκε, αυτό ήταν προσωπικό μήνυμα για κάποιους από εσάς. Εδώ πάμε στο άνοιγμα που κάνουμε το κανονικό. Λοιπόν, έχουμε τον άσο μπαστούνι. Είναι κάρτα βάσης αυτή, είναι δική σας καρτούλα, δηλαδή όντως κάποιοι από εσάς μπορεί να επιθυμείτε αυτό το καινούριο ξεκίνημα και να ξέρετε ότι εδώ έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, γιατί τα μπαστούνια έχουν ενθουσιασμό, έχουν πάθος, έχουν δημιουργικότητα. Και η κάρτα σας λέει ότι μπορείτε να πετύχετε οτιδήποτε δημιουργικό θέλετε. Άρα είναι καταπληκτικό και βεβαίως να κάνω αναφορά και στην άλλη ερμηνεία της κάρτας, ότι είναι αρσενική ενέργεια, έχει συνδεθεί με την ερωτική πράξη και μπορεί να σημαίνει ότι κάποιοι από εσάς είστε πολύ έτσι ερωτευμένοι. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, τι ωραίες κάρτες που έχετε, πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Εδώ έχουμε μία οικογενειακή συγκέντρωση. Έχουμε πρόταση γάμου. Έχουμε περιουσιακά στοιχεία, οικογενειακή επιχείρηση. Είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την οικογένεια, με το γάμο, με το οικογενειακό σπίτι, με την οικογενειακή επιχείρηση, με την περιουσία. Είναι μια κάρτα που φέρνει πλούτο, που φέρνει αυθονία και φυσικά εννοείται ότι ένας άνθρωπος που έχει λύσει και το οικονομικό του πρόβλημα ή που εν πάση περιπτώσει είναι καλά, έτσι, μπορεί μια χαρά να ανταπεξέρχεται στις υποχρεώσεις του και όχι μόνο, αλλά να έχει και μια καλή ποιότητα ζωής. Φυσικά εκεί νιώθεις πολύ καλύτερα, νιώθεις απελευθερωμένος, νιώθεις έτσι μια σταθερότητα, μια ασφάλεια, μια σιγουριά. Εξαιρετικές είναι οι κάρτες σας. Πάμε να δούμε και την επόμενη. Λοιπόν, και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, έχουμε την κρίση. Η κρίση είναι μία κάρτα που έχει πολύ μεγάλη δύναμη, μιλά για αλλαγές. Έχετε λοιπόν να περιμένετε κάποιες αλλαγές στη ζωή σας, δεν θα είναι απότομες, δεν θα σας τις επιβάλλει κανένας, να ξέρετε. Μπορείτε να τις δεχτείτε ή να μην τις αποδεχτείτε. Εν τω μεταξύ θα γίνουν μέσα στο καλοκαίρι, θα γίνει αυτή η αλλαγή ή όποια αλλαγή. Γιατί η κάρτα συνδέεται με την εποχή του καλοκαιριού. Είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που συνδέονται με εποχές. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα να σας πω ότι δεν είναι κατά ανάγκη μια εξωτερική αλλαγή. Δηλαδή μπορεί εσείς να έχετε μια καταπληκτική ιδέα, έτσι, ή μπορεί με κάποιον τρόπο κάπως να σκεφτείτε διαφορετικά, να δείτε κάποιο θέμα, μια κατάσταση που μπορεί να σας απασχολεί από μια άλλη σκοπιά και αυτό να ξεμπλοκάρει κάποιες καταστάσεις της ζωής σας. Και είναι φυσικά κάτι πάρα πολύ σημαντικό
να σας συμβεί κάτι τέτοιο και εγώ σας εύχομαι κάθε αλλαγή να είναι για καλό και μόνο για καλό. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση, η αλλαγή θα έρθει. Λοιπόν, εδώ πάλι ξαναεμφανίστηκε, έτσι, πολύ δυνατό μήνυμα για κάποιους από εσάς. Ξαναεμφανίστηκε η παράλληλη σχέση, αλλά θα ξεκαθαρίσει αυτή η κατάσταση, να ξέρετε. Θα γίνουν πολύ έντονα ξεκαθαρίσματα και θα λήξει αυτό το θέμα, έτσι, θα ξεκαθαρίσει τελείως. Και έχω να σας πω ότι κάτι βλέπω να έρχεται και στα αισθηματικά σας και έρχεται εκεί με πάθος, με φλόγα, χαμός θα γίνει. Χαμός θα γίνει. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Αλλά το καλύτερο είναι το εξής, ότι υπάρχει συνδυασμός, εκτός από το πάθος, υπάρχει και συναίσθημα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Από ζώδια μέχρι στιγμής έχω μόνο το ζώδιο του καρκίνου, παιδιά. Wow, παιδιά, εντάξει, ετοιμαστείτε. Ραφτείτε που λέμε. Ναι. Ναι. Ήρεμα όμως. Ήρεμα. Λοιπόν, γιατί μπορεί να υπάρχει και εκνευρισμός. Ήρεμα, χαλαρά, ούτως ώστε να πάνε όλα καλά. Δεν ξέρω γιατί μπορεί να προκληθεί ένας μικρό εκνευρισμός. Έχουμε τόσο ωραίες και τόσο θετικές κάρτες για αυτό το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, που πραγματικά εδώ όντως θέλει προσοχή, γιατί κρίμα είναι. Εκτός εάν έχουμε εδώ κάποια άλλη πληροφορία τώρα και σας πω, όπα, προσέχεις αυτό, προσέχεις εκείνο, προσέχεις το άλλο. Αλλά μέχρι στιγμής οι κάρτες που αφορούν την καινούργια σχέση μου αρέσουν πάρα πολύ. Για το παλιό είπαμε θα γίνει ξεκαθάρισμα. Λοιπόν, παιδιά, είναι τόσο πολύ έντονο αυτό το της παράλληλης σχέσης, έστω για κάποιους από εσάς φυσικά εννοείται, ή της μη κοινωνικά αποδεκτής σχέσης, έτσι μου εμφανίζονται κάρτες διαρκώς που μου δηλώνουν το ίδιο πράγμα και δεν μπορώ να μην το αναφέρω. Θέλω να ξέρετε ότι, και φαίνεται κιόλας εδώ, ότι με αυτό το προηγούμενο δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Έτσι, αυτός ο άνθρωπος έχει απομακρυνθεί και φυσικά εδώ δηλώνεται ότι ήταν μια μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση και εδώ ότι έχω και το ζώδιο του υδροχόου τώρα, ότι είναι πολύ πιθανόν αυτή να είναι μια πολύ δύσκολη απόφαση για τον άνθρωπο, για τον άλλο άνθρωπο, για εσάς, αλλά δεν γίνεται διαφορετικά, έτσι, δεν γίνεται διαφορετικά. Υπακούει δηλαδή, έτσι, υπακούει στην κατάσταση που βιώνει, στους κοινωνικούς και θρησκευτικούς κανόνες κλπ. Λοιπόν, πάμε όμως, θέλω να δούμε για το καινούριο. Το παλιό δεν έχει ελπίδα. Λοιπόν, ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς στο φουλ. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του τοξότη. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα ζήσετε, έτσι, ένα πολύ μεγάλο πάθος. Λίγο προσοχή, μην τα πολυδώσετε όλα από την πρώτη στιγμή, γιατί αυτός εδώ υπότης είναι λίγο επιπόλαιος, έτσι, μαζί του ζεις πολύ έντονα, αλλά δεν είναι πολύ σταθερός. Οπότε βήμα-βήμα, προσεκτικά, και φυσικά, εντάξει, ποτέ δεν ξέρουμε, έτσι, και δεν είναι σίγουρο για κανέναν άνθρωπο, μπορεί όλο αυτό να εξελιχθεί πάρα πολύ ωραία. Έχει πολύ δυναμική και έχει προοπτικές να πάει πάρα πολύ καλά. Και εγώ αυτό σας εύχομαι. Πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας είναι, πάρα πολύ δυναμικό. Εγώ έχω την αίσθηση ότι το καινούριο ξεκίνημα, πέραν τις σχέσεις που είδαμε, έτσι, για το καινούριο, για το παλιό τα είπαμε, τελείωσε αυτή η σχέση, θεωρώ ότι μπορεί και κάτι να κάνετε εσείς δημιουργικό. Έτσι.
Πιστεύω δηλαδή ότι μπορεί να έχει να κάνει και με το επαγγελματικό σας. Και είδαμε πολύ ωραίες κάρτες, πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, οπότε αν έχετε μία δημιουργική ιδέα, προχωρήστε δυνατά, γιατί μπορείτε να πετύχετε ό,τι κι αν θέλετε. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε το δικό σου το προσωπικό άνοιγμα. Λοιπόν, ξεκινάμε με Μεγάλη Αρκάνα. Σελήνη. Μάλιστα. Λοιπόν, Σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Είναι μια κάρτα προειδοποιητική, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί σας λέει ότι πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα. Άρα, αν έτσι, κάτι δεν σας πάει καλά, γιατί επίσης είναι μια κάρτα που έχει πολύ έντονες ψυχικές δυνάμεις. Ένστικτο, υποσυνείδητο, ασυνείδητο, τα ενεργοποιεί όλα. Άρα, δίνετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε ό,τι σας λέει το μέσα σας. Μπορεί να δείτε όνειρα, μπορεί να σας έρχονται κάποιες εικόνες, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω για το καθέναν από εσάς τι ακριβώς μπορεί να σηματοδοτεί αυτή η κάρτα. Δίνετε πολύ μεγάλη προσοχή και τα εμπιστεύεστε απόλυτα αυτά τα μηνύματα. Επίσης η κάρτα έτσι, σίγουρα δηλώνει αστάθεια, γιατί η σελήνη έχει φάσεις, δεν είναι σταθερή όπως είναι ο ήλιος. Άρα και αστάθεια δηλώνει στις καταστάσεις, και για κάποιους από εσάς μπορεί να σας στέλνει το μήνυμα ότι μήπως έχει έρθει η στιγμή να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου, γιατί όσο τους πρόχνεις πίσω, το μόνο που πετυχαίνεις είναι να εξαντλείσαι ψυχικά και σωματικά. Άρα και προσοχή και ιδιαίτερη σημασία στις εσωτερικές σας δυνάμεις, και ίσως κάποιοι έχει έρθει η στιγμή να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Έχετε μία εξαιρετική κάρτα βάσης, που είναι η δύναμη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα, και η κάρτα μιλά για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής, καθώς επίσης και για το πόσο σημαντικό είναι και πόσο μεγάλη δύναμη είναι για έναν άνθρωπο να αναγνωρίζει τα πάθη του, τις αδυναμίες του, και να κυριαρχεί σε αυτά και να μην γίνεται έρμεό τους. Γιατί αυτή είναι η πραγματική δύναμη ενός ανθρώπου. Και φυσικά καθόλου τυχαία δεν πιστεύω ότι έχει εμφανιστεί αυτή η κάρτα, γιατί ίσως κάποιοι από εσάς να νιώθετε ότι δεν έχετε δύναμη. Έχετε τεράστια δύναμη. Το μόνο σίγουρο. Πάμε να συνεχίσουμε. Γιατί ρε παιδιά εδώ, γιατί έτσι. Γιατί. Λοιπόν, κάποιοι μου είστε πάρα πολύ πληγωμένοι, πληγωμένες. Γιατί, γλυκά μου κορίτσια, γιατί. Το θετικό της υπόθεσης είναι ότι είναι δεκάρι. Και σημαίνει το κλείσιμο του κύκλου, του πόνου. Εδώ και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί από εδώ να ξέρετε πιο κάτω δεν έχει. Από εδώ έχει, πατάω στα πόδια μου γερά και συνεχίζω με πολύ μεγαλύτερη δύναμη, με μεγαλύτερη σοφία
Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς μέσα από τις δυσκολίες της ζωής μας και μέσα από τις πολύ δύσκολες στιγμές έτσι γινόμαστε πιο δυνατοί. Κλείνει λοιπόν ένας κύκλος πόνου και καλά θα κάνει και μια κατάσταση θα ξεκαθαρίσει πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ που μετά το 10 σπαθί εμφανίστηκε ο άσος σπαθί. Γιατί αυτό είναι καταπληκτικό, γιατί, τι γίνεται. Πολλές φορές εμφανίζεται αυτός ο άσος όταν κάποιος έχει μπλοκαριστεί συναισθηματικά. Και έρχεται να υπενθυμίσει τη δύναμη του μυαλού μας. Και λέει, βάλε λίγο στην άκρη έως πολύ το συναίσθημα και σκέψου με τη λογική σου. Και θα δεις ότι όλα θα ξεκαθαρίσουν. Γιατί αυτός ο άσος αυτό ακριβώς θέλει. Να μην υπάρχουν σύννεφα αβεβαιότητας, να είναι όλα ξεκάθαρα. Οπότε πάρα πολύ ωραίες οι πρώτες πληροφορίες που έχουμε εδώ, καταπληκτικές θα έλεγα. Λοιπόν, τώρα, τι να πω, ότι παιδιά, κάποιος άνθρωπος τον οποίο τον έχετε αγαπήσει πολύ, πάρα πολύ όμως, έτσι, πάρα πολύ, τον έχετε αγαπήσει αληθινά, σας παρακολουθεί να ξέρετε, με όποιον τρόπο μπορεί, εν πάση περιπτώσει, αφενός και αφετέρου αυτή τη στιγμή έχει πάρα πολλά βάρη, πάρα πολλά βάρη. Νιώθει κόπωση, νιώθει εξάντληση, νιώθει ότι δεν μπορεί να σηκώσει άλλα βάρη, νιώθει σαν να ανεβαίνει διαρκώς σε ένα βουνό, το οποίο δεν τελειώνει ποτέ αυτό το βουνό, έτσι, ανεβαίνει και αυτό δεν τελειώνει. Υπερβολικές απαιτήσεις πιθανότατα προς το πρόσωπό του ή το πρόσωπό της και να σας πω ότι από ζώδια έχω το ζώδιο του καρκίνου και το ζώδιο του υδροχόου. Επίσης να σας πω ότι ελπίζει, παιδιά, ελπίζει. Αυτό, ότι μπορείτε να είστε και πάλι μαζί. Ελπίζει όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Θα βρεθείτε μπροστά σε ένα δίλημμα. Πω. Παιδιά, προσέχετε εδώ τα φίδια, προσέχετε πάρα πολύ. Αν έχετε σκέψεις, αν θέλετε να κάνετε πράγματα, μην πείτε τίποτα σε κανέναν. Και ευτυχώς, χαίρομαι πάρα πολύ, θα τη βρείτε τη λύση, έτσι. Δηλαδή θα βρείτε τη λύση σε αυτό το δίλημμα που έχετε, που μπορεί να ανοίγονται ή να ανοιχτούν δύο δρόμοι μπροστά σας ή μες στο μυαλό σας, τέλος πάντων, έτσι. Να υπάρχει κάτι που σας προβληματίζει, τι να κάνω αυτό ή να κάνω εκείνο. Πάρα πολύ θετικό, θα βρείτε τη λύση, γιατί βλέπετε εδώ το κλουβάκι έχει ανοίξει πόρτα με αυτό το υπέροχο χρυσό κλειδί και είπαμε μεγάλη προσοχή στα φίδια, παιδιά. Υπάρχουν γύρω σας. Άρα σίγουρα θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Καινούριο ξεκίνημα, πάρα πολύ χαίρομαι. Πάρα πολύ χαίρομαι. Πολύ ωραίο καινούριο ξεκίνημα, με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, ένταση, πάθος, δημιουργικότητα, αγάπη για τη ζωή, ενθουσιασμός, όλες τις πιο ωραίες ενέργειες, παιδιά. Και εδώ, μια πολύ ωραία κάρτα για τα οικονομικά και τα περιουσιακά σας. Όμως, επειδή είναι νιάρη και εμπεριέχει τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, δείχνει και την πολλές φορές κατ' επιλογή μοναχικότητα. Έτσι, μοναχικότητα κατ' επιλογή είναι, έτσι κι αλλιώς, γιατί είναι και η κάρτα του κατ' επιλογή Εργένη. Άλλη μια πάρα πολύ ωραία κάρτα έχετε. Στη συγκεκριμένη ταρό είναι πάρα πολύ ωραία κάρτα. Θεωρώ λοιπόν ότι έτσι θα
εισπράξετε και τους καρπούς των κόπων σας. Κάτι για το οποίο μπορεί να έχετε μοχθήσει, να έχετε έτσι προσπαθήσει καιρό και να έχετε κάνει πάρα πολύ υπομονή, έρχεται η ώρα της ανταμοιβής, γιατί αυτός ο γεωργός δεν γυρίζει. Μάλλον δεν κάθεται να περιμένει. Γυρίζει από το χωράφι του και έχει μαζέψει καρπούς. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Το δικό σας το άνοιγμα δεν έχει... Είναι περισσότερο έτσι λίγο κάπως μου κάνει εσωτερικό, γιατί υπάρχει και η επίδραση της σελήνης, δηλαδή εδώ όσον αφορά τον προβληματισμό σας, έτσι, κάποιον άλλον άνθρωπο, αλλά τουλάχιστον ευτυχώς στις τελευταίες κάρτες που ανοίξαμε έχουμε και περισσότερες πληροφορίες. Είπαμε, καινούριο ξεκίνημα. Προφανώς βέβαια για να εμφανιστεί δίπλα η κάρτα αυτή που μιλά για τον κατ' επιλογή Ενεργένη, έχει να κάνει με επαγγελματικό οικονομικά, παιδιά. Έτσι, ένα καινούριο ξεκίνημα το οποίο θα είναι η ανταμοιβή των κόπων σας, της προσπάθειάς σας. Και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί ναι, όταν κάνουμε κόπο και προσπάθεια πρέπει να έρχεται και η στιγμή της ανταμοιβής. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ για εσάς. Συγγνώμη, ξεχάστηκα. Ξεκινάμε αυτό το άνοιγμα με μεγάλη αρκάνα πρώτα. Οπα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Και θεωρώ ξεκάθαρα έτσι ότι κάποιοι από εσάς θα δικαιωθείτε. Για ό,τι και αν είναι αυτό που επιθυμείτε να δικαιωθείτε στη ζωή σας. Είτε επαγγελματικά, είτε οικογενειακά, είτε αισθηματικά, είτε οτιδήποτε κι αν είναι. Επίσης, βεβαίως, δεν μπορώ να παραλείψω να πω και τις άλλες πολύ σημαντικές ερμηνείες της κάρτας, που μιλά για ισορροπίες, για επιλογές και τονίζει το πώς πρέπει να επιλέγουμε σύμφωνα με το δίκαιο, γιατί έρχεται η στιγμή της πληρωμής για ό,τι και αν έχουμε κάνει στη ζωή μας. Οπότε πρέπει όσο μπορούμε να επιλέγουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, προκειμένου αυτό να έχουμε και να εισπράξουμε. Είναι αυτό που λέμε ο νόμος του κάρμα. Πάμε να συνεχίσουμε, να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow! Τι ωραία κάρτα, μ' αρέσει η απεικόνιση στη συγκεκριμένη ταρό πάρα πολύ. Όλα αυτά τα χρώματα πάρα πολύ μ' αρέσουν, σαν πίνακας είναι. Λοιπόν, είναι κάρτα βάσης, είναι δική σας κάρτα. Μου είστε ερωτευμένες, ερωτευμένοι και πολύ καλά κάνετε. Κάτι καινούριο βλέπω εδώ ότι είναι, πάντως, έτσι, γιατί έχουμε ακόλουθο και γιατί η συγκεκριμένη κάρτα έχει ταυτιστεί με τον εφηβικό έρωτα και σας λέει ότι πρέπει να οπλιστείτε και με πολύ υπομονή, γιατί υπάρχουν πολλά σκαμπανεβάσματα και ιδιαιτέρως αν είναι κάτι καινούριο, έτσι προφανώς χρειάζεται χρόνος να γνωρίσει το ένα τον άλλο καλύτερα, ώστε να προχωρήσει η σχέση σε επόμενη φάση. Για κάποιους η σχέση αυτή θα είναι πραγματικά δικαίωση, παιδιά. Είναι φοβερό αυτό που βλέπω μπροστά μου και με συγκινεί πολύ.
υπάρχει απίστευτη αλληλουχία εδώ, με τις 3 πρώτες κάρτες έτσι που κοιτάζω, και είναι πραγματικά σαν αυτή η σχέση για κάποιους από εσάς να είναι η δικαίωσή σας, και σας το εύχομαι ολόψυχα. Για κάποιους άλλους μπορεί να σημαίνει ανταμοιβή στα επαγγελματικά σας, στα οικονομικά σας. Ό,τι και ανταμοιβή να είναι, καλοδεχούμενη είναι. Τώρα αυτό πώς να το ονομάσω, πείτε μου. 2 φορές ανοίγουμε την ίδια κάρτα, παιδιά. Δικαιοσύνη και δικαιοσύνη. Πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα, πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα. Περί δικαίου, περί του νόμου του κάρμα, ισορροπίες, αποφάσεις, επιλογές. Μάλιστα. Φοβερό. Τι απίστευτος κύκλος. Οκ, για να δούμε. Να έρχεται και ο αυτοκράτορας. Έρχεται αλλά φεύγει. Λοιπόν. Μία σχέση που είχατε και έχετε χωρίσει, να ξέρετε ότι αυτή η ιστορία έχει τελειώσει, παιδιά. Έτσι, εδώ έχω ένα αυτοκράτορα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Κρυού. Δεν είστε μαζί, αυτό είναι ξεκάθαρο, γιατί έχω εδώ τον πύργο, την κάρτα του χωρισμού, πολύ μεγάλη αρκάνα, έχει το άνοιγμά σας. Μία σχέση που δεν περπατούσε, έτσι κι αλλιώς, είχε θέματα και προφανώς εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα τα θέματα που είχε. Είναι κάτι παρελθοντικό, δεν πιστεύω ότι είναι αυτό που είδαμε το καινούριο, με τη δικαίωση. Και να ξέρετε ότι αυτός ο κύκλος ζωής έχει κλείσει, και ανοίγεται πανιά για καινούρια όμορφα πράγματα στη ζωή σας. Για να δούμε, για να δούμε. Έχετε έναν πάρα πολύ καλό φίλο και αυτό είναι πολύτιμο. Σας στηρίζει, πολύ πιθανόν να σας στήριξε σε όλη αυτή τη δύσκολη προηγούμενη ερωτική ιστορία. Εγώ βλέπω ότι θα βγείτε έξω με αυτό το φίλο, αυτή τη φίλη, θα τα πείτε, εκεί θα ανταλλάξετε τα νέα σας, πάρα πολύ ωραία. Θα μάθετε πράγματα 2 φορές, μπορεί να έχετε και ένα μήνυμα. Κάτι, θα μάθετε πάντως σίγουρα και θα βγείτε έξω, έτσι, με κάποιον φίλοι αγαπημένους όμως, πραγματικούς φίλους, όχι δήθεν φίλους, και θα μάθετε πολλά πράγματα. Αλλά δεν αποκλείω καθόλου και το να είναι και από 2 μεριές, δηλαδή εδώ να μάθετε κάποια πράγματα από το φίλο ή τη φίλη, και να έρθει στο σπίτι σας ή στο κινητό σας με ένα μήνυμα ή ένα mail ή κάτι που μπορεί να περιμένετε, έτσι, ότι αποτελέσματα εξετάσεων, δεν ξέρω, κάτι. Μάλιστα, προφανώς για κάποιους η σχέση αυτή που σας είπα, η παρελθοντική που έχει λήξει, ήταν μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, παιδιά. Για να μας πεταχτεί και αυτή η καρτούλα εδώ. Λοιπόν. Παιδιά, κοιτάξτε, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμά σας, μπορεί, δεν ξέρω, να είστε και ερωτευμένες και ερωτευμένοι με αυτόν τον άνθρωπο από το παρελθόν σας. Γιατί εδώ έχουμε και αυτή την καρτούλα που είναι αυτός που έχει φύγει και ο άλλος μένει πίσω και θρηνεί για αυτή την απώλεια. Τώρα, η κάρτα εδώ, έχετε μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Αυτόν τον ήλιο, το λαμπερό, το φωτεινό ήλιο που έρχεται να φέρει στη ζωή σας
όλα τα καλά. Ευτυχία, χαρά, αισιοδοξία, θετική σκέψη. Αφήστε λίγο αυτό το παιδάκι από μέσα σας να βγει προς τα έξω. Αρχίστε να βλέπετε λίγο διαφορετικά τα πράγματα, ιδιαιτέρως εσείς που είστε στεναχωρημένοι, στεναχωρημένες, θλιμμένες πάρα πολύ από μία συναισθηματική απώλεια. Γιατί μπορείτε, λέει εδώ η κάρτα ξεκάθαρα, μπορείτε να βρείτε ξανά τις ισορροπίες σας. Έχετε τη δύναμη να καταφέρετε να βρείτε και πάλι τις ισορροπίες σας και όχι απλά να βρείτε τις ισορροπίες σας, αλλά να περνάτε και καλά. Να απολαμβάνετε όμορφες στιγμές, με φίλους, με παρέες και όταν βγαίνουμε έξω, κάνουμε και γνωριμίες, σωστό, σωστό. Λοιπόν, θεωρώ ότι κυρίως τώρα που έχω ανοίξει όλες τις κάρτες, έτσι, για να κάνουμε μία σύνοψη, θεωρώ ότι μπορεί να είστε ακόμη κάποιοι ακόμη ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο που ήταν μία ίσως μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, που πλέον δεν είστε μαζί και πάρτε το απόφαση ότι έχει κλείσει αυτός ο κύκλος. Κάποιοι άλλοι, έτσι, είστε ερωτευμένοι με έναν άνθρωπο που θα σας δικαιώσει. Από εκεί και πέρα έχετε κάποιο φίλο, κάποια φίλη αληθινούς, έτσι, που είναι αληθινοί απέναντί σας, που σας αγαπάνε πραγματικά και σας στηρίζουν, θα βγείτε έξω, θα ανταλλάξετε τα νέα σας, θα περάσετε πάρα πολύ ωραία, εσείς πάλι θα πέσετε σε στεναχώρια, σε θλίψη για αυτόν που έχει φύγει, για αυτήν που έχει φύγει, αλλά εδώ ο ήλιος και η επόμενη κάρτα σας καλούν να χαμογελάσετε και πάλι στη ζωή και να συνεχίσετε παρακάτω, γιατί η ζωή δεν τελειώνει με έναν χωρισμό, όπως και να το κάνουμε. Φυσικά εννοείται ότι πάντα εσείς θα κάνετε αυτό που θέλετε και αυτό που αγαπάτε και αυτό που λέει η καρδιά σας. Εγώ απλά σας μεταφέρω αυτά που λένε οι κάρτες, έτσι, και φυσικά εντάξει και τη γνώμη μου. Λοιπόν, πάντως σε κάθε περίπτωση για κάποιους από εσάς, εγώ το εύχομαι για όλους σας, έχω πάρα πολύ έντονη αυτή την αίσθηση της δικαίωσης και το εύχομαι ολόψυχα να συμβεί στις ζωές όλων σας, γιατί η αλήθεια είναι ότι πραγματικά την έχουμε ανάγκη αυτή τη δικαίωση, όπως και να το κάνουμε. Και όπως έχω πει και άλλες φορές, η δικαίωση συνήθως δεν έρχεται από εκεί που περιμένουμε, αλλά έρχεται από κάπου αλλού. Και αυτό είναι για κάποιο λόγο γίνεται. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.